Λοιπόν, γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω όλα μου τα φυτά. Ωραία, θα αρχίσουμε από αυτό εδώ. Είναι πανσές, είναι ένα πολύ ωραίο λουλούδι. Άμα δείτε, από πίσω κυρίως έχουν φυτρωθεί πάρα πολλά. Θα άμα το γυρίσω από πίσω, δείτε τι γίνεται. Από πίσω έχουν φυτρωθεί τα πιο πολλά. Αυτό εδώ πέρα είναι κι άλλους πανσές, αλλά πρέπει να είναι άλλο είδος. Αυτό είναι άσπρο και είναι άλλο είδος. Αυτή είναι σερφινιά ή αλλιώς πετουνιά. Είναι πολύ όμορφη. Έγινε πολύ μεγάλη, άμα τη δείτε. Είναι πολύ μεγάλη και νομίζω αυτή και από εδώ έχει μεγάλα. Έχει πολύ μεγάλο λουλούδι αυτή. Δηλαδή δεν είναι μικρά. Και τα μπουμπούκια της μισό. Να, τα μπουμπούκια της είναι τέτοια. Έτσι, τόσο μεγάλα. Αυτή εδώ είναι μια γαριφαλιά. Δείτε, είναι πολύ ανθεκτικό φυτό στο κρύο, αλλά στη ζέστη όχι, δεν είναι ανθεκτικό. Αυτό εδώ πέρα, το έχω βάλει μαζί, είναι γερανιά. Άμα δείτε, ανοίγει το μπουμπούκι. Αυτό εδώ πέρα έχει, το λούδι δεν είναι ακόμα, αλλά έχει βγάλει και έχει ένα τεράστιο λουλούδι εδώ πέρα που είναι πολύ μεγάλο. Και θα βγει εδώ πέρα λουλούδι κι άλλο. Και έχει και εδώ πέρα. Και γενικά έχει φτρεθεί κάπως έτσι. Δεν είναι ξεριζωμένο, απλά έτσι έχει βγει. Και αυτή εδώ πέρα είναι μία διπλοδέλια. Αυτή είναι νέα, χθες την πήρα. Και αυτή θα τελεχτεί στα κάγκελα εντελώς. Και κάπως έτσι. Αυτά. Γεια!